Πελατολόγιο αναζήτηση. Στο κεντρικό μας μενού αριστερά υπάρχει το μενού πελατολόγιο. Κάνοντας κλικ πάνω στο μενού πελατολόγιο θα δούμε τρία υπομενού: αναζήτηση, νέος πελάτης και report εργασιών. Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με την αναζήτηση. Κάνοντας κλικ λοιπόν στο υπομενού αναζήτηση, μας ανοίγει η οθόνη της αναζήτησης του πελάτη, όπου θα δούμε ότι το πάνω μέρος της οθόνης, από εδώ μέχρι εδώ, είναι τα κριτήρια αναζήτησης. Και μάλιστα να πω εδώ πέρα ότι όλες οι οθόνες από εδώ και μπρος που θα δούμε έχουν την ίδια λογική. Δηλαδή το πάνω μέρος είναι τα κριτήρια αναζήτησης, το κάτω μέρος, αν πατήσουμε αναζήτηση, είναι τα αποτελέσματα αναζήτησης. Έτσι λοιπόν, εάν θέλουμε να ψάξουμε έναν πελάτη με βάση το αφημί, θα πάρουμε το αφημί του, θα το βάλουμε εδώ, θα πατήσουμε αναζήτηση και θα μας φέρει τον συγκεκριμένο πελάτη. Εάν θέλουμε να μπούμε στην καρτέλα του πελάτη, ή θα πατήσουμε πάνω στο ονοματεπώνυμο ή θα κάνουμε κλικ στο εικονίδιο με το μολύβι δεξιά, την επεξεργασία. Επίσης, αν θέλουμε να ψάξουμε με όνομα πελάτη, πάμε στο πεδίο επωνυμία. Εάν γράψουμε Παναγιώτη και πατήσουμε αναζήτηση, θα μας φέρει όλους τους πελάτες που είναι καταχωρημένοι με το όνομα Παναγιώτης, αλλά και όλους τους πελάτες που έχουν επίθετο π.χ. Παναγιωτόπουλος, Παναγιωτίδης, Παναγιωτακόπουλος κτλ. Διότι αυτό που θα γράψω μέσα στο πεδίο της επωνυμίας σαν κριτήριο ψάχνει στο σύνολο του πεδίου επωνυμία. Τώρα, να δούμε λίγο και τα εικονίδια και τις δυνατότητες που έχει η αναζήτηση του πελάτη. Έχουμε κάποια εικονίδια εδώ πέρα, ας τα πάρουμε ένα-ένα. Εξαγωγή επιλεγμένων σε CSV, δηλαδή ουσιαστικά σε Excel. Αυτή η δυνατότητα μας επιτρέπει μετά από κάθε αναζήτηση που κάνουμε, αυτά που θα επιλέξουμε, οι εγγραφές που θα επιλέξουμε, να τις εξάγουμε σε Excel, μόνο τις επιλεγμένες. Ενώ το δίπλα που λέει εξαγωγή όλων σε CSV, μας δίνει τη δυνατότητα να εξάγουμε όλα τα αποτελέσματα σε CSV, δηλαδή και τα 105. Με την ίδια λογική δουλεύει η εκτύπωση των επιλεγμένων. Τι σημαίνει αυτό? Εκτύπωση στην οθόνη μας, εκτύπωση στον εκτυπωτή μας ή εξαγωγή και σε PDF. Η εκτύπωση επιλεγμένων λοιπόν εκτυπώνει τα επιλεγμένα, αυτά που έχω επιλέξει, και η εκτύπωση όλων εκτυπώνει ό,τι έχω φέρει στην αναζήτηση, δηλαδή πάλι τα 105. Η επόμενη δυνατότητα είναι το cross-selling, όπου πατώντας το, ανεξάρτητα με το αν έχω κάνει επιλογές ή όχι, χωρίς καμία επιλογή, η επόμενη οθόνη που με πάει είναι να επιλέξω αν θέλω όλα τα συμβόλαια, τα ενεργά ή τα άκυρα. Ας αφήσουμε εμείς το όλα. Και πατώντας λοιπόν το export σε CSV, μας ανοίγει αυτό το Excel, όπου τι μας δείχνει εδώ? Για κάθε πελάτη, π.χ. για τον πελάτη 1, υπάρχει ένα συμβόλαιο με 45 ευρώ και 88 λεπτά στον κλάδο του αυτοκινήτου. Ενώ π.χ. για τον πελάτη 6 υπάρχει στον κλάδο μεταφορών ένα συμβόλαιο 110 ευρώ και 68 λεπτά. Ενώ π.χ. για τον πελάτη 8 υπάρχει ένα συμβόλαιο 900 ευρώ και 92 λεπτά στον κλάδο των ατομικών ζωής. Τα ασφάλιστρα που βλέπουμε εδώ είναι όλα καθαρά και επίσης μας δείχνει το σύνολο των συμβολέων ανακλάδων ενός πελάτη. Π.χ. βλέπουμε ότι ο πελάτης 8 έχει και δύο συμβόλαια πυρός 99 ευρώ και 94 λεπτά. Άρα με αυτόν τον τρόπο, εφόσον έχω για όλο μου το χαρτοφυλάκιο πολύ εύκολα ένα στατιστικό σε ποιον κλάδο, πόσα συμβόλαια και πόσα ασφάλιστρα έχει ο πελάτης μου, φανταστείτε τι δουλειά μπορώ να κάνω έτσι ώστε να εισχωρήσω και στους υπόλοιπους κλάδους. Προχωρώντας λοιπόν,
να δούμε και τα δύο τελευταία εικονίδια, που είναι αποστολή email στον πελάτη που θα επιλέξω ή να συμπληρώσω το έντυπο για το GDPR.